Τον κύριο Σούρλα, που χωρίς αυτόν δεν θα μπορούσα να είχα πάει στην Αλβανία τον Οκτώβριο του 2019 να δω από κοντά το ύψιμο 731. Εδώ θέλω να πω ότι διαβάσα το βιβλίο αρχικά του στρατηγού Τσουβάλα και σκέφτηκα ότι δεν υπήρχε στον αγγλόφωνο κόσμο ένα βιβλίο που να λέει αποκλειστικά για τη μάχη του 731. Το έθεσα ως θέμα στον εκδότη μου, στον Πιέστο Πέρον Σόρ, και μου είπανε ναι, γράψτε το. Το έγραψα και με βοήθησε πάρα πολύ το Πολεμικό Μουσείο στην Αθήνα. Με βοήθησε και το ταξίδι με τον κύριο Σούλα στην Αλβανία, τον Οκτώβριο του 2019, που για προσωπικά στον έψωμα πήρα φωτογραφίες. Πήγα κάτι έτσι, αλλά κάτι βλήματα που δεν τα άγγιξα. Και μπορούσα να γράψω το βιβλίο χωρίς αυτό το ταξίδι, το βιβλίο θα ήταν πολύ λιγότερο πλούσιο. Και ευχαριστώ και τον οίκο ψυχογιός που το μετέφρασε και μπορώ τώρα, όπως σήμερα, να κάνω μια εκδήλωση για να κάνει γίνει γνωστό το βιβλίο στο αναγνωστικό κοινό της Ελλάδας. Σήμερα είναι μια οφειλούμενη τιμή για τους ανθρώπους, τους τριγκαλινούς κρατησιώτες, τον Βολιώτη αρχηγό τους, προκειμένου να θυμηθούμε το τι έγινε στο 731, πριν από 82 χρόνια, με πόση γενναιότητα και με λυπή μέσα, κατάφεραν να χαιτήσουν τους Ιταλούς, τον Μουσολίνι, ο οποίος τότε μάλλον ήθελε να κάνει επίδειξη δύναμης στον Χίτλερ. Είμαστε περήφανοι για τους προγόνους μας, το θέμα είναι αν θα είναι οι απογονοί μας περήφανοι για μας, αυτό θα πω και μέσα. Και νομίζω πως από την δριοσύνη των ανθρώπων αυτών έχουμε μόνο να μάθουμε, να διδαχτούμε και να αποτελέσει φως για την όποια πορεία στο μέλλον της σύγχρονης γενιάς. Έχουμε σήμερα το βιβλίο του Τζον Καρ σχετικά με τη μάχη του 731. Στο 731 η πρώτη μεναρχία των Θεσσαλών και ειδικά το 5ο Σύνταγμα σταμάτησε όλες τις επιθέσεις των Ιταλών και σταμάτησε κάθε διάθεση ή πρόθεση των Ιταλών να εισβάλλουν στην Ελλάδα. Με πάρα πολλές απώλειες, με συγκλονιστικές μάχες οι οποίες δεν μπορούν να περιγραφούν, με παρομοιώσεις τύπου Βερντένα για τους άπειρους βομβαρδισμούς. Περίπου 600 νεκροί του 5ου Συντάγματος και εξίσου τόσοι οι γενναίοι του 19ου Συντάγματος των Σερών, οι οποίοι τους αντικατέστησαν. Από τώρα ξεκινάμε. Το τι έγινε στο ύψομα 731, που το κατέστησαν αναπόρθο οι Τρικαλιδοί, οι Καντισκώτες, οι Θεσσαλοί, έχει μεγάλη σημασία. Αλλά πιο μεγάλη σημασία έχει τι κάνουμε εμείς τώρα. Εμείς έχουμε υποχρέωση να ανταποκριθούμε στις προσδοκίες αυτών των σπουδαίων μαχητών και να κρατήσουμε μια Ελλάδα ελεύθερη και δημοκρατική, με αξιοπρέπεια. Αυτό που πρέπει να κάνουμε ακόμα είναι επιτέλους να γίνει ένα μνημείο επάνω στο ύψομα 731 που δεν υπάρχει σήμερα, ένας δύσβατος δρόμος δυσκολεύει τους επισκέπτες, να αναδείξουμε το 731 ως μια νέα σελίδα που έχει να προσθεθεί στη σελίδα του Μαραθώνα, των Θερμοπυλών, των Πλατεών, της Αλαμίνας. Τόσο εισάξιο είναι. Δεν έχει γίνει δυστυχώς μέχρι σήμερα. Και στις προθέσεις μου είναι και στις επιδιώξεις να κάνουμε επιτέλους να πάει η πολιτική και η στρατιωτική ηγεσία στο 731 να καταθέσει ένα στεφάνι για αυτούς τους γενναίους που έδωσαν τη ζωή τους. Και κάποια στιγμή και εμείς οι άλλοι να βρεθούμε και να κάνουμε, να γιορτάσουμε την επέτειο της 9ης Μαρτίου του 41, όχι στα Τρίκαλα, στην Καρδίτσα ή στον Βόλο ή Αθήνα, αλλά εκεί επάνω στο ύψωμα, ανεξάρτητα τις συνθήκες καιρικές υπάρχουν. Πράξτε, εγώ πιστεύω ότι αυτό που να κάνουμε ως εκπρόσωπος της Ένωσης Συγγενών Πεσότων, θα συνεχίσουμε να καταβάλουμε προσπάθεια για να αναδείξουμε αυτή την σελίδα, την ιστορική του 731, σαν ένα από τα σπουδαία κατορθώματα της σύγχρονης Ελλάδας. Για να τιμήσουμε τους μαχητές μας που δόξασαν την Ελλάδα, ανάβαιναν την ιστορία μας, προκάλεσαν τον παγκόσμιο θαυμασμό και άλλαξαν την πορεία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η αιωνία του σημείου. Να διαβάζουμε το αργό και το βαρύ των κανονιών, το ξερό και το γρήγορο των πολυβόλων. Από το άσμα ηρωικό και πένθυμο για το χαμένο αντιπολοχαγό της Αλβανίας, του Οδυσσέα Ελίκη. Ώρα κοίταται απάνω στην τζουρουφλισμένη κλαίνη, με ένα σταματημένο αγέρα στα ήσυχα μαλλιά,
ένα κλαδάκι λησμονιάς στο αριστερό του αυτή. Μοιάζει μπαξές που του φύγαν άξαφνα τα πουλιά. Μοιάζει μόλις είπανε για παιδιά τα ματοτσίνωρα, η απορία μαρμάρωσε. Κάτω από τα πέντε κέντρα, χωρίς άλλα κεριά, κοίταται στην τζουρφάξη. Κανείς δεν πήγε για να τα κλάψει, κανείς δεν έκαψε γι' αυτά λιβάνι, κανείς δεν έπλαξε γι' αυτά στεφάνι. Ανώνυμοι ήρωες, άγνωστοι τάφοι, κανένα όνομα σ' αυτούς δεν γράφει. Θα έλεγα ότι είναι μια εκδήλωση μνήμης, ένα αφιέρωμα, ένα μνημόσυνο σ' όχι ξένους, στους δικούς μας ανθρώπους, στους παππούδες μας, στους ήρωες που γράψανε εποποιία με τα αντραγαθήματά τους και που πραγματικά κρατήσανε θερμοπύλες, όπως πολύ τελευταία διαβάσαμε, θερμοπύλες που δεν έχουν πέσει και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αντραγαθήματα τα οποία μένουν στην ιστορία και θυμίζουν σε όλους ότι το δίκαιο, όταν αμήνεσαι για δίκαια, δεν μπορεί κανείς να σε κατακτήσει. Για να αποτίσουμε όλοι μαζί φόρο τιμής σε όσους έπεσαν τότε σε εκείνο το σημείο, στο ύψωμα 731. Δεν θα αναφερθώ καθόλου στα γεγονότα, ανέφερε ο Δήμαρχος, θα τα ακούσουμε εκτενώς από τους ομιλητές μας και από το συγγραφέα. Θα δούμε εικόνες και θα κατανοήσουμε, ελπίζω σε βάθος, ξανά ή για πρώτη φορά όσα έγιναν. Πάνω, εδώ δηλαδή, στο 731, αυτό που βλέπουμε είναι ο δρόμος και η χαράδρα. Είναι η μοναδική διάβαση από βορρά προς νότο ή από νότο προς βορρά. Το τεπιλένι δεν το έχουμε πάρει. Αριστερά είναι η Τρεμπεσίνα. Σαν φρατζόλα τη λέγανε στρατιώτες, αλλά την είπαν δηλητηριώδη μετά, γιατί η κατάκτησή της τύχησε τη μισή μοναρχία Κρητών. Εδώ αμήνεται το 731, δίπλα το 717, 709, 710. Υπάρχει κι άλλο ένα 717.